μελιτζάνο σαλάτα, αγιορίτικη, μυστήσιμη, αληφή, πες την όπως θέλεις. Κάτι ιδιαίτερο μαγειρικά δεν έχει, για μένα τουλάχιστον. Αυτό που θέλει να βάλεις σε όλα αυτά εδώ πέρα τα ορεκτικά είναι πολύ αγάπη, ωραίο ψήσιμο στη μελιτζάνα. Ένα ελαφρύ γιάννισμα θα κάνουμε εδώ πέρα της μελιτζάνας. Πάμε να βάλουμε όλα μαζί σε μια μπασινούλα. Μεταξύ μας στο σπίτι μου, εγώ δεν θα καθόμουν να ψήσω μελιτζάνες και να κάνω όλα αυτά τα αναμείγματα. Γι' αυτό σας την ετοιμάζουμε κάθε πρωί εδώ πέρα. Για να ερχόσαστε στην Άμπελο και να περνάτε καλά. Πάμε να βάλουμε λίγο αλατάκι μέσα. Θα βάλω και ένα τσικ πιπέρι, πιπεριά φλωρίνης, έτσι μικρό κυβάκι. Ο καθένας μπορεί να κόψει τα λαχανικά του όπως θέλει. Λοιπόν, Δημήτρη, πάμε να βάλουμε και το κρεμμυδάκι μας. Παίρνει μπόλικο κρεμμυδάκι. Οκ, σκορδάκι. Μπορείς και να το αποφύγεις αν δεν θέλεις καθόλου ή αν σε πειράζει ή οτιδήποτε. Εγώ το έκανα λίγο στο τρίφτη. Τσακ τσακ. Μαϊδανό. Πες ότι φτιάχνεις στο σπίτι. Αν δεις ότι σου φύγε λίγο το πιπέρι, λίγο το αλάτι, βάλε ακόμα μια μελιτζανούλα μέσα. Τσακ μπαμ, θα σου γίνει έτοιμη. Λίγο ξιδάκι, ελαιόλαδο, ανακάτεμα. Η μελιτζάνα είναι ζεστή και λιώνει. Λιώνει την ώρα που την ανακατεύεις. Κοιμάσουμε λίγο να δούμε τι κάναμε. Γιατί πώς θα δούμε αλάτια, πιπέρια και ξύδια. Νόστιμη. Θα βάλω λίγο αλατάκι, λίγο ξιδάκι ακόμα που μου χρειάζεται. Ή πάρτε συνταγή και κάνε δικιά σου, ή έλα στην Άμπελο, μαγειρεύουμε εμείς για σένα. Φύγαμε.